Νόμος νούμερο 8. Κάνε τους άλλους να έρθουν σε εσένα. Χρησιμοποίησε δόλωμα αν είναι απαραίτητο. Όταν εξαναγκάζεις τον άλλον να προβεί σε κάποια ενέργεια, εσύ είσαι εκείνος που έχει τον έλεγχο. Είναι πάντα καλύτερα να κάνεις τον αντίπαλό σου να έρθει σε εσένα και στην πορεία να εγκαταλείψεις τα σχέδιά του. Έτσι, τα χαρτιά είναι στα χέρια σου. Οι μείζονες δυνάμεις της Ευρώπης συγκάλεσαν το Συμβούλιο της Βιέννης το 1814. Επιτέλους κατάφεραν να νικήσουν και να εξορίσουν τον Ναπολέοντα στην Έλβα. Τώρα ήταν έτοιμες να μοιράσουν τα εδάφη της πρώην αυτοκρατορίας του. Παρ' όλα αυτά, στην ατμόσφαιρα επικρατούσε αρκετή νευρικότητα και ανησυχία, καθώς ο Ναπολέοντας όχι μόνο δεν είχε σκοτωθεί ή εκτελεστεί, αλλά το νησί που τον είχαν εξορίσει βρισκόταν κοντά στις ακτές της Ιταλίας. Ο μόνος που φαινόταν ήρεμος και αδιάφορος σε αυτό το συνέδριο ήταν ο Ταλεϊράνδος, ο πρώην υπουργός εξωτερικών του Ναπολέοντα. Ίσως να ήξερε κάτι που οι υπόλοιποι αγνοούσαν. Στο μεταξύ, ο Ναπολέοντας ζούσε μία παροδία της προηγούμενης δόξας του. Πλέον ως ο βασιλιάς του νησιού, του είχαν επιτρέψει να έχει όλες τις ανέσεις και απολαύσεις που ήθελε, με το να δημιουργήσει μία μικρή αυλή, αντάξια του νέου, αλλά μικροσκοπικού και ασήμαντου βασιλείου του, η οποία θα καλύπτε όλες του τις ανάγκες. Όλα είχαν σχεδιαστεί με σκοπό να τον ταπεινώσουν. Όμως τον χειμώνα του ίδιου έτους, ο Ναπολέοντας κατάφερε το ακατόρθωτο. Αν και τα βρετανικά πλοία περικύκλωναν το νησί και τα κανόνια τους είχαν μεγάλη εμβέλεια για να καλύψουν κάθε πιθανό σημείο εξόδου, ένα καράβι, το πλήρωμα του οποίου δεν ξεπερνούσε τα 900 άτομα, κατάφερε να ξεγλιστρήσει από τη Βρετανική περίπολο και να διασώσει τον Ναπολέοντα. Ώσπου να καταλάβουν οι Βρετανοί τι είχε συμβεί, το καράβι είχε απομακρυνθεί και παρόλο που το κυνήγησαν, τους διέφυγε. Ο Ναπολέοντας είχε δραπετεύσει. Ξαφνικά και ενώ δεν το περίμενε κανείς, ο Ναπολέοντας επέστρεψε στη Γαλλία για να ανακτήσει τον θρόνο του. Όλοι όσοι τον είδαν αναγνώρισαν αμέσως τον αγαπημένο τους πρώην αρχηγό, δηλώνοντας εκ νέου την αφοσίωσή τους και παίρνοντας το μέρος του. Τελικά στέφθηκε ξανά αυτοκράτορας και κυβέρνησε τη Γαλλία για τις επόμενες 100 μέρες μέχρι την οριστική του ήττα στη μάχη του Βατερλό. Αυτή τη φορά όμως οι εχθροί του έμαθαν το μάθημά τους και τον εξόρισαν στο άγωνο νησί της Αγίας Ελένης, δυτικά της ακτής της Αφρικής. Εκεί δεν θα είχε καμία ελπίδα να δραπετεύσει. Πριν επιχειρήσει να δραπετεύσει ο Ναπολέοντας, επισκέπτες στο νησί του έλεγαν ότι ήταν ακόμα πάρα πολύ δημοφιλής στη Γαλλία και η χώρα θα τον δεχόταν πίσω. Ένας από αυτούς ήταν και ο αυστριακός στρατηγός Κόλερ, που το εκμυστηρεύτηκε ότι όλες οι ευρωπαϊκές δυνάμεις, μαζί με την Αγγλία, θα τον καλωσόριζαν πίσω στην εξουσία. Τελικά δέχτηκε πληροφορίες ότι οι Άγγλοι θα τον άφηναν να δραπετεύσει, πράγμα που έγινε. Αυτό όμως που δεν ήξερε ο Ναπολέοντας ήταν ότι πίσω από όλα αυτά τα γεγονότα βρισκόταν ένας άντρας που τα είχε σχεδιάσει όλα για να τον συντρίψει, ο Ταλεϊράνδος. Είχε στραφεί ενάντια στον Ναπολέοντα γιατί θεωρούσε την οξύθυμη προσωπικότητά του και την ατελείωτη φιλοδοξία του ανησυχητικές για την Ευρώπη και το κράτος της Γαλλίας. Έτσι την πρώτη φορά που ιτήθηκε, προέτρεψε τους πάντες να τον εξορίσουν όσο πιο μακριά γίνεται για να θεωρηθεί έτσι μόνιμη η ειρήνη. Αλλά κανείς δεν τον άκουσε. Όλοι θεωρούσαν την νίκη τους και τα αποτελέσματά της δεδομένα. Αντί λοιπόν να προσπαθήσει να τους πείσει με επιχειρήματα, κατάφερε να πάρει με το μέρος του τους υπουργούς της Αγγλίας και της Αυστρίας, τους Κάσελριχ και Μέτερνιχ, και οι τρεις τους εργάστηκαν υπόγεια και έσασαν αυτή την παγίδα. Όλοι οι επισκέπτες στην Έλβα, συμπεριλαμβανομένου και του Κόλερ, είχαν σταλεί για να ψιθυρίσουν υποσχέσεις δόξα στα αυτιά του Ναπολέοντα. Τελικά, δεδομένης της προσωπικότητάς του, ο Ταλεϊράνδος προέβλεψε ότι ο Ναπολέοντας θα άρπαζε αμέσως την ευκαιρία να δραπετεύσει και να επιστρέψει στο θρόνο του. Όμως η φιλοδοξία του, σε συνδυασμό με την άσχημη οικονομική κατάσταση της Γαλλίας, θα τον οδηγούσαν σύντομα σε έναν πόλεμο, τον οποίο δεν θα μπορούσε να κερδίσει. Και είχε δίκιο. Σε όλη τη διάρκεια της ιστορίας υπάρχουν αναρρύθμιτοι ηγέτες, οι οποίοι με τη χρήση ξαφνικών, τολμηρών και επιθετικών κινήσεων κατέλαβαν την εξουσία. Φυσικά οι φιλοδοξίες του ηγέτη δεν σταματούν εκεί, και από τη στιγμή που το συγκεκριμένο μοτίβο κινήσεων αποδείχθηκε επιτυχημένο την πρώτη φορά, εξακολουθεί να το εφαρμόζει προκειμένου να εκπληρώσει όλες του τις επιθυμίες. Το αποτέλεσμα είναι η δύναμη, επιρροή και αλαζονία του να αυξάνονται συνεχώς, αλλά καθώς πλησιάζουν στο αποκορύφωμά τους, τα πάντα και οι πάντες στρέφονται εναντίον του. Τελικά ο ηγέτης αναγκάζεται να αντιδρά συνεχώς
για να αντιμετωπίσει τα σχέδια και τις παγίδες των πολυάριθμων εχθρών του, ώστε να διατηρήσει τη δύναμη και τη θέση του. Οι κινήσεις του όμως καταλήγουν να είναι σπασμωδικές, επιπόλαιες και αναποτελεσματικές. Έτσι στο τέλος καταρρέει. Υπάρχουν δύο λόγοι για τους οποίους ο επιθετικός ηγέτης δεν καταφέρει να επικρατήσει. Πρώτον, αναγκάζεται να αντιδρά συνεχώς στις κινήσεις των εχθρών του και δεύτερον, αναγκάζεται να αντιδρά συνεχώς στις επιπτώσεις των δικών του επιπόλαιων κινήσεων. Όπως παρατηρούμε, ο ηγέτης δεν έχει την πολυτέλεια του χρόνου ώστε να αναπτύξει και να εφαρμόσει ένα επιτυχημένο σχέδιο δράσης και τελικά χάνει τον έλεγχο της κατάστασης. Σε αυτό το στάδιο, συνήθως αναρωτιέται πώς είναι δυνατόν να μην μπορεί να κατευθύνει ο ίδιος τα γεγονότα και να ξαναπάρει πίσω τον έλεγχο. Το λάθος του βρίσκεται στον τρόπο με τον οποίο χειρίζεται την κατάσταση, γιατί συνεχίζει να εφαρμόζει το μοτίβο των επιθετικών κινήσεων, επιδιώκοντας έτσι μια γρήγορη νίκη, ενώ στις περισσότερες περιπτώσεις η πιο αποτελεσματική κίνηση είναι να θέτει ο ίδιος παγίδες και να αφήσει τους αντιπάλους του να αγχώνονται και να ανησυχούν για αυτές. Με αυτόν τον τρόπο αντιστρέφει την κατάσταση. Τώρα οι αντίπαλοι του βρίσκονται στην άμυνα, ενώ ο ίδιος επανακτά τον έλεγχο της κατάστασης. Για να συμβεί όμως αυτό, ο ηγέτης θα πρέπει πρώτα να μάθει να ελέγχει τα συναισθήματά του και να μην επηρεάζεται από το θυμό και την οργή του, για να βλέπει την κατάσταση ξεκάθαρα. Και μετά να μάθει να χρησιμοποιεί προς όφελός του την τάση των αντιπάλων του να αντιδρούν θυμωμένα και παρορμητικά όταν ζορίζονται και παγιδεύονται. Μακροπρόθεσμα λοιπόν, το να κάνεις τους άλλους να έρθουν σε εσένα αποδεικνύεται πολύ πιο αποτελεσματικό με 4 βασικά ωφέλη. Πρώτον, εξαναγκάζεις τον άλλον να έρθει σε εσένα και να σπαταλήσει ενέργεια στο ταξίδι. Δεύτερον, τον αναγκάζεις να λειτουργήσει σε δικό σου έδαφος ή σε έδαφος της επιλογής σου, στο οποίο δεν θα βλέπει τίποτα οικείο. Έτσι ο αντίπαλος θα μπει αμέσως σε θέση άμυνας και θα νιώθει νευρικός, με αποτέλεσμα να κάνει λάθη. Τρίτον, του δημιουργείται η εντύπωση ότι ο ίδιος ελέγχει την κατάσταση και ότι οι ενέργειες είναι αποκλειστικά δικές του. Δεν νιώθει τα νήματα να τον κινούν. Και τέταρτον, το άτομο που κάνει τους άλλους να έρθουν σε αυτό παρουσιάζεται ισχυρό και αξιοσέβαστο. Παρ' όλα αυτά, υπάρχουν και περιπτώσεις όπου το να κάνεις ξαφνικές, τολμηρές και επιθετικές κινήσεις μπορεί να αποδειχθεί εξαιρετικά κερδοφόρο. Πρώτον, αποθαρρύνεται και συγχύζεται ο αντίπαλος. Δεύτερον, αναγκάζεται να αντιδράσει χωρίς να προλάβει να το σκεφτεί και να προετοιμαστεί, εγκαταλείποντας το αρχικό του σχέδιο. Έτσι, μέσα στη σύγχυση και χωρίς στρατηγική, τα λάθη είναι αναπόφευκτα. Και τρίτον, αναγκάζεται να ανταποκριθεί στο δικό σου κάλεσμα όπου και όποτε θες, σύμφωνα με τους δικούς σου όρους. Όμως τελικά ποια από τις δύο μεθόδους είναι πιο αποτελεσματική και αποδοτική? Το να κάνεις τους άλλους να έρθουν σε εσένα ή το να χτυπάς ξαφνικά και επιθετικά? Η απάντηση είναι ότι εξαρτάται από την περίσταση. Αν λοιπόν έχεις το χρόνο με το μέρος σου και η ισχύ του αντιπάλου είναι ίδια ή μεγαλύτερη, τότε αποδυνάμωσέ τον με το να τον κάνεις να έρθει σε εσένα. Αντίθετα, αν ο χρόνος δεν είναι με το μέρος σου και η καθυστέρηση θα του δώσει την ευκαιρία και τη δυνατότητα να ανακτήσει τις δυνάμεις του, τότε χτύπα γρήγορα και ξαφνικά,